Τόσο σκληρό σκηνικό δεν έχω ξαναδεί δηλαδή. Κανένα. Μόνο λεκτικό τραμπουκισμό. Τίποτα άλλο. Και απειλές. Ενώ είμαι ρεπόρτερ μου φέρονταν λες και ήμουνα και καταστραφά τα πάντα εκείνη την ώρα. Κατά τις 4:30 ώρα πηγαίνουμε προπήλαια με τους συναδέλφους μου για να καλύψουμε τις αντιφασιστικές συγκεντρώσεις σε σχέση με τη φιέστα των Χρυσαυγητών για τα Ήμια. Και χτυπάει τηλέφωνο και μας ειδοποιούν ότι γίνονται συμπλοκές μεταξύ αστυνομικών και αναρχικών στη Βικτόρια. Παίρνουμε τη μηχανή εγώ και άλλος ένας συνάδελφός μου και πηγαίνουμε προς τα εκεί για να καλύψουμε το γεγονός. Φτάνουμε, κατεβαίνουμε από τη μηχανή και αρχίζουμε και πηγαίνουμε προς το μέρος των συμπλοκών, όπου επικρατούσε ένα τεράστιο χάος, γινόταν χαμός. Και φτάνω σε μια γωνία, βλέπω έναν αστυνομικό να κρατάει μια καρέκλα στο χέρι και μπροστά του ένας αναρχικός να του μιλάει. Πάω να κάνω το καρέ μου κανονικά και ξαφνικά από τη γωνία από τα δεξιά μου πετάγονται 3 άνδρες της ομάδας Δίας και μου έρχονται απειλητικά και μου λένε φύγε από εδώ πέρα, δεν έχεις καμία δουλειά εδώ. Ενώ τους έλεγα ότι είμαι ρεπόρτερ και ότι καλύπτω για το πρακτορείο μου αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή. Μου λένε δεν μας ενδιαφέρει, φύγε όπως είσαι. Και ξεκίνησα να πηγαίνω προς τα πάνω με γοργό βήμα για να πάρω αέρα για να δω τι θα βγάλω μετά. Και έτσι όπως γυρνάω το κεφάλι, βλέπω έναν αστυνομικό να έρχεται προς το μέρος μου, να με απειλεί, να μου λέει φύγε, να με γραπώνει από τον νόμο, να μου λέει τι είσαι εσύ εδώ πέρα, του λέω φωτορεπόρτερ, μου λέει γονάτισε όπως είσαι και δείξε μας την ταυτότητά σου, του βγάζω την ταυτότητα κανονικά. Εν τω μεταξύ έψαχνα να βρω τον συνάδελφό μου για να του δείξω ότι όντως είμαι φωτορεπόρτερ και ότι είμαι με άλλο ένα άτομο εδώ πέρα. Και μου λέει και με σηκώνει από το έδαφος βασικά. Μου λέει προχώρα όπως είσαι και βλέπω τον συνάδελφό μου, δείχνω στην κάμερα του συναδέλφου μου, του λέω ορίστε συνάδελφός μου είναι αυτός εδώ πέρα. Αρχίζει κανονικά να φωνάζει το άλλο το παιδί, είναι φωτορεπόρτερ, αφήστε τον, κάνει τη δουλειά του. Του λέει ο αστυνομικός δεν με νοιάζει στο τμήμα. Του λέει ο ρεπόρτερ όπως ακούγεται και στο βίντεο πάμε στο τμήμα να το δούμε. Φωτορεπόρτερ. Φωτορεπόρτερ είμαστε. Φωτορεπόρτερ είμαστε. Πάμε στο τμήμα. Τώρα. Με παίρνει από εκεί, αρχίζει να με τραβολογάει και να με κάνει μπρος πίσω όλη την ώρα και να μου φωνάζει τι δουλειά έχεις εδώ πέρα, τι δουλειά έχεις ανάμεσά τους. Να του λέω ενημερώθηκα για το γεγονός, δεν έχω καμία σχέση με αυτούς εδώ πέρα, ήρθα να καλύψω απλά. Και απλά μετά με ξαναγονατίζει, ενώ είχα την ταυτότητά μου έξω και του φώναζα την ιδιότητά μου κανονικά. Μου λέει περίμενε εδώ πέρα, φέρνει έναν επικεφαλή εκείνη την ώρα, του δίνει την ταυτότητά μου, με σηκώνει, με τραβάει, μου λέει τμήμα όπως είσαι. Δεν μπόρεσα να αντιμετωπίσω εκείνη την ώρα τίποτα, με πάει προς το περιπολικό και έτσι όπως με πηγαίνει στο περιπολικό νιώθω να μου βαράνε κλωτσιά το αριστερό πόδι που το χτύπησα κιόλας άγρια, μου το χτύπησε ένας άνδρας της Δίας και με βάζει μέσα κανονικά στο περιπολικό. Αρχίζει το περιπολικό, προχωράει και έτσι όπως είμαστε στην Πατησίων το σταματάει και μου λέει βγες έξω να σου βάλω χειροπέδες. Του λέω κανονικά ότι γιατί να γίνει όλο αυτό ενώ είμαι ρεπόρτερ και κάνω τη δουλειά μου ουσιαστικά. Μου λέει δεν με νοιάζει, πας προσαγωγή. Εν τέλει με ξαναβάζει στο περιπολικό, μας πάνε γαδά, με ψάχνουν κανονικά, μου ανοίγουν τη ζακέτα ξέρω εγώ, μου αδειάζουν όλες τις τσέπες, μου παίρνουν το πορτοφόλι, μου παίρνουν την κανονική ταυτότητα για να γίνει εξακρίβωση. Τους λέω, καθώς καθόμουν να επικοινωνήσω με το γραφείο μου για να μάθει τι επικρατεί αυτή τη στιγμή γιατί με ψάχνουνε. Μου λέει όχι, θα περιμένεις τελείως τη διαδικασία. Είχα μπροστά μου έναν με πολιτικά αστυνομικό να μου αδειάζει όλη την τσάντα και μου λέει ξέρω εγώ κλείσε όλα τα ηλεκτρονικά που έχεις, κινητά, κάμερες, iPad. Εν τω μεταξύ το iPad ήταν σπασμένο, μου το έσπασε κάποιος από τους άνδρες της Δίας μάλλον την ώρα που με τραβάγανε γιατί μου τράβαγε όλη την τσάντα. Το πόδι δεν το είχα καταλάβει ακόμα, ότι το είχα χτυπήσει, αλλά είχα νιώσει την κλωτσιά καθώς με πηγαίνα στο περιπολικό. Ουσιαστικά δεν μου είπαν τίποτα, αλλά από ό,τι κατάλαβα από το γενικό κόνσεπτ που επικρατούσε εκείνη την ώρα ήταν επειδή βρισκόμουν μπροστά στο σημείο που γινόταν η συμπλοκή και έβγαλα το καρέ του αστυνομικού με την καρέκλα γιατί ο ίδιος μετά τον άκουγα να με απειλεί και να μου λέει εσύ με έβγαλες φωτογραφία που κράταγα την καρέκλα. Να προσθέσω ότι ο συνάδελφος που μου κάλυπτε εκείνη την ώρα που μου κάνανε την προσαγωγή δέχτηκε και ο ίδιος τραμπουκισμό από τους αστυνομικούς διότι προσπαθούσε να καλύψει και να βγάλει το γεγονός παρά έξω και δέχτηκε ελεκτική επίθεση ενώ και ο ίδιος φώναζε ότι είναι φωτορεπόρτερ και το πρακτορείο που ανήκει και απλά είχε μια αντιμετώπιση σαν σκουπίδι. Έχω άδεια, παιδιά. Φύγε ρε φίλε! Φύγε! Σου λέω φύγε! Πέρα! Το ζούγκλα φύγε! Δεν με νοιάζει, φύγε!
Δηλαδή, ας πούμε, αν δεν υπήρχε ο άλλος συνάδελφος εκεί πέρα και ήμουν μόνο εγώ, δεν θα έβγαινε τίποτα. Μόνο η εικόνα με την καρέκλα στο χέρι. Ναι, μεν με ψάχνανε. Ξέρω ότι με ψάχναν πάρα πολλά άτομα, ειδικά το πρακτορείο μου και διάφοροι συνάδελφοι. Αλλά δεν θα υπήρχε αποδεικτικό στοιχείο ότι έγινε κάτι τέτοιο. Που ευτυχώς υπήρχε ο συνάδελφός μου εκεί πέρα από το πρακτορείο το άλλο και βγήκε κατευθείαν η είδηση. Που ουσιαστικά αυτό συμβαίνει πρώτη φορά στην Ελλάδα. Εγώ το βλέπω να γίνεται σε φωτορεπόρτερ, να του βάζουν χειροπέδες και να τον τραβολογάνε αριστερά-δεξιά. Πέρα από το σκηνικό που είχε γίνει με την Τατιάνα και τον Μάριο, που όλοι ξέρουμε. Και ήταν ταλαιπωρία 2 ώρες που εν τέλει, καθώς βγήκα από τη Γαδά, άρχισε να πονάει το πόδι μου και κατάλαβα ότι είναι στραμπουλιγμένο όσο δεν πάει. Και δεν μπορούσα να πατήσω καλά και δεν μπόρεσα να καλύψω τις συγκεντρώσεις που μου είχε πει το πρακτορείο μου κανονικά. Και φάνηκε καθαρά ότι επειδή έβγαλα το συγκεκριμένο καρέ, επειδή υποσύριζα, ας πούμε, κυβέρνηση αριστερή, πάλι ένας άνδρας της Δίας ή της οποιαδήποτε ομάδας που υπήρχε παλιά, Δέλτα, το ένα το άλλο, κράταγε καρέκλα και απειλούσε αναρχικό να το βαρέσει. Ή τον οποιοδήποτε, ξέρω εγώ. Αυτό που βγήκε, ας πούμε, σαν εξήγηση ήταν ότι τον μπερδέψαμε μέσα στο μπούγιο και δεν καταλάβαμε ότι είναι δημοσιογράφος. Ενώ φώναζα σε όλη την πλατεία ότι είμαι ρεπόρτερ, τους έδινε ταυτότητά μου κανονικά, την κράταγα στο χέρι και φαίνεται και στη φωτογραφία που κρατάω ταυτότητα. Και απλά με σέρνανε και δεν έχεις δουλειά εδώ, η κάμερά μου κρεμασμένη εδώ κανονικά. Αυτά, δηλαδή δεν υπάρχει εξήγηση σε αυτό. Βασικά φοβούνται το φωτορεπόρτερ όταν βρίσκεται εκεί πέρα. Γιατί ξέρουν όλοι ότι ό,τι δούμε το βγάζουμε και βγαίνει κατευθείαν στα media και παίζει παντού. Φοβάσαι μετά από αυτό? Όχι. Τι να φοβάμαι, ίσα ίσα δυναμώνει ο τύπος περισσότερο.